Αϊβαλή και παπτζίδικον αλλά και κυβωτός γεύσης. Στη Νίκαια για τον Κορυδαλό, στο χώρο μας αλλά και στο σπίτι σας. Αϊβαλή είναι ένα όνομα που λέει πολλά. Είναι μια αφετηρία για ένα ταξίδι στη γεύση, αλλά είναι και ένας προορισμός για τους μοιημένους στη γεύση, αλλά και όλους όσοι αγαπούν το καλό φαγητό. Είναι τα υλικά, διαλεγμένα ένα-ένα, καλοσυντηρημένα, με γεύσεις αυθεντικές και ποιότητα εξεπέραστη. Είναι οι συνταγές για κάθε μεζέ και κάθε πιάτο. Γνήσιες, παραδοσιακές, ψαγμένες. Είναι πάνω απ' όλα η διάθεση. Μαγειρεύουμε με μεράκι, σερβίρουμε με περηφάνεια και σας φροντίζουμε με όλη την καλή διάθεση τη μικρασιάτικη. Προσωπούμε στο σήμερα μια μεγάλη παράδοση φιλοξενίας, γεύσης και αγάπης για τη ζωή. Κάθε παραγγελία είναι σημαντική, κάθε παρέα είναι μουσαφίριδες, κάθε μας πιάτο είναι και μια απόδειξη φιλοξενίας και παραδοσιακής νοστιμιάς. Αϊβαλή και παπτζίδικον ψητοπολείο delivery. 12 το μεσημέρι με 12.30 το βράδυ καθημερινά. Αϊβαλή Νίκαιας, Ελισπόντου 43 Νίκαια, 210 49 34 044. Αϊβαλή Κορυδαλός, Αβέροφ 83 Κορυδαλός, 210 49 34 044.